Έλα, παιδιά, δεν γίνεται έτσι. Βάλε περισσότερο κέφι. Δεν θα πιεστώ μέχρι τη γενική πρόβα. Α, ωραία. Και τι είναι εδώ, κολέγιο? Άκουσε με, Μπάτα, οι επαγγελματίες κάνουν τη γενική τους πρόβα με φώτα, με ήχο. Μπορείς να σταματήσεις λίγο, σε βαρέθηκα. Όχι, δεν σταματάω. Πάμε λοιπόν, Δεν γίνεται ελάτε. έτσι. Πάμε. Γεια. Όλα καλά? Καλά, εσύ δεν χτύπησες? Ναι, όχι, μια χαρά Κάθε είμαι. φορά που έρχεσαι διακόπτεις την πρόβα μας. Δεν σταματάς λίγο. Πήγα από τον κύριο Πασκουάλ, γι' αυτό άργησα έτσι. Όχι, όχι, έφτασε στην ώρα. Τα ρούχα για τη στάρ μας είναι έτοιμα. Ορίστε, με σχέδιο και κέντημα, όλα στην λεπτομέρεια. Ειδικά για σένα. Ελπίζω να τα έχεις καταφέρει. Ναι, το έκανα. Κοίτα να δεις αν σ' αρέσει. Αυτό τι είναι? Είναι ένα αξεσουάρ. Σ' αρέσει? Σταμάτα, θα το σπάσεις έτσι. Πήγαινε πιο σιγά. δικό μου είναι. Και τι σχέση έχει, γι' αυτό ακριβώς μην το σπάσεις. Έλα εδώ γιατί θα σε φάω. Το πόδι μου. Γιατί εμείς θα πρέπει να δουλεύουμε στον ήλιο και ο Φράνκο να τα περνάει μια χαρά όπως πάντα? Ωραία! Κι εγώ θα ήθελα να έχω αγώνα, αλλά στο φαντάρι. Κάτσε. Στάσου. Ησυχία! Τι είναι αυτά, τι πανικός είναι αυτός? Εμπρός, πάμε να φύγουμε αμέσως για την εξοχή. Και εσείς βγάλτε αυτό το γελίο που κάμισο και βάλτε φόρμα, πάμε γρήγορα. Μάλιστα, δεσποινής. Κρέτα, έλα, να μην μείνουμε εδώ. Έλα, άφησέ μας. Έλα. Nein, γιατί θα έρθουν οι μεταφορείς και το σπίτι πρέπει να αδειάσει από παιδιά και έπιπλα. Μα μπορούμε να βοηθήσουμε κι εμείς. Nein, dankeschön. Γι' αυτό καλέσαμε εργάτες οι οποίοι είναι εντελώς ασυνεπείς. Τι ώρα είναι αυτή, ακόμα δεν ήρθαν. Δεσποινής Γκρέτα, Δεσποινής Γκρέτα. Πρέπει να σας πω ότι... Τι? Αχ, τι ήθελα να σας πω. Α, ναι, τελείωσα. Μπορώ να φύγω τώρα? Πήγαινε, αλλά αύριο να έρθεις νωρίς, εντάξει. Τι? Νωρίς. Κατάλαβα, νωρίς. Ο μάγειρας, πού είναι ο μάγειρας? Σεφ! Τι κάνετε εσείς? Εγώ, κυρία μου, προσέχω τα προσωπικά μου αντικείμενα που τα έχω στην κουζίνα, διότι όλα θα μου τα σπάσουν. Αχα, και τι περιμένετε, την επόμενη Πανσέλινο? Πιάσε με αν μπορείς. Παιδιά, σας παρακαλώ, φτάνει επιτέλους, φτάνει! Μα θα χτυπήσετε έτσι. Φτάνει, σταματήστε. Κύριε Νικόλα, σε ευχαριστώ. Είσαι το μόνο συνετό άτομο σε αυτό το σπίτι. Και τώρα, ησυχία γιατί θα μιλήσω με τον κύριο Φεντερίκα στη Γερμανία. Νίκο, σε παρακαλώ, πείσε την να με αφήσει εδώ, σε παρακαλώ. Μάγια, προσπάθησε να ηρεμήσεις λιγάκι. Ευχαριστήσω τις τελευταίες στιγμές ελευθερίας. Έρχεται αύριο ο στρατηγός και τέλειωσαν όλα. Πάμε πάνω, έλα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Θα περιμένω την απάντησή σας. Τηλεφωνήστε μου κατευθείαν στον Buenos Aires ή με φάξ. Ωραία. Γεια σας. Αγάπη, τηλέφωνο από το Buenos Aires. Τι συνέβη? Ετοιμάσου, είναι η Γκρέτα. Θα έχει σχέση με τα αδέρφια σου. Ναι, Γκρέτα, τι συνέβη? Αλλό, φεύγουμε αύριο, κύριε Φεντερίκα. Φεντερίκο. Συγγνώμη, λάθος, κύριε Φεντερίκο. Ναι, τώρα ήρθαν οι μεταφορείς και φεύγουμε για την εξοχή. Τα αδέρφια σας και εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Αύριο πρωί φεύγω για Buenos Aires. Τι ανακούφιση, κύριε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά είναι ανυπάκουα και εγώ δεν μπορώ πια. Μείνε ήσυχη. Όταν έρθω θα αναλάβουμε και οι δύο. Ένα πράγμα μόνο σου ζητάω. Μην ξεχάσεις να τους αφήσεις 1-2 μέρες στην εξοχή, εντάξει? Μα και βέβαια. Μόνο η καταστροφή του κόσμου θα φέρει τα παιδιά από την όμορφη εξοχή πίσω στο σπίτι. Αχ, μου χρειάζεται λίγη ησυχία στο σπίτι πριν να αρχίσω να προσέχω τα αδέρφια μου. Σε ευχαριστώ. Καλό. Καταπληκτικό. Ναι, είναι πάρα πολύ καλό, όμως πού θα το παίξουμε? Ούτε ένα σοου δεν έχουμε, ούτε ένα σοου. Θα τα καταφέρει ο υπεύθυνος και θα σας βρει. Μείνετε ήσυχοι. Τι θα μας βρει, αφού είναι ένας άσχετος, ένας βλάκας? Περιμένετε. Γεια σας παιδιά. Ετοιμαστείτε γιατί είναι η μέρα σας. Τι έγινε?
Τι έγινε, σήμερα θα έρθει να σας ακούσει ένα μεγάλο όνομα. Ναι, μεγάλο όπως πάντα. Δεν έρχεται και κανένας με μικρό. Ωραία εμπιστοσύνη. Πότε σας έριξα, πότε, για μισό πω, λεπτό. πρώτη Ο φορά γάμος ήταν- που ακυρώθηκε. Τι τι φταίω εγώ που ακυρώθηκε ο γάμος, αφού τον άφησε η νύφη στα κρύα του λουτρού. Τι να κάνω. Εσείς είναι ήρεμα. δικό μας θέμα. Σταματήστε. Κορίτσι μου, ποια είσαι εσύ που θα της πεις να Η σκάσει. τραγουδίστρια του γκρουπ. Και δεν ανέχομαι να μιλάει μια Άκουσε μοδίστρα σαν να κάτι. είναι μέλος Εγώ του γκρουπ. είμαι τόσο καιρό στην ομάδα και μπορώ να πω τη Ωραία, γνώμη που έχω κοπέλα μου, σχηματίσει θέλω για να σένα. έχετε όλα τα ίδια κάνεις, Κόφτε το βαρέθηκα λοιπόν, πια. σταματήστε. Κάντε και άλλη πρόβα, δεν θέλω να γίνουμε ρεσίλοι. Δεν μας είπες ποιος θα έρθει να μας δει. Ένας πολύ σημαντικός επιχειρηματίας. Επιχειρηματίας. Ήρεμα! Διβάνι του 18ου και στις φέραστελες και είναι καρέκλα σε μπαρ. Κρέτα. Πήγαινε στο μέρος σου γιατί έχω πολλή δουλειά. Προσέξτε, κάδρο της Φρόιλαϊν Φρίνζενβόλτεν, μητέρας των παιδιών. Σου είπα ή δεν σου είπα ότι έχω πολλή δουλειά, προχώρα. Μου. Πάμε! Κάντε γραμμή γιατί θα σας ελέγξω για την εξοχή. Λοιπόν, Τόμας, Μάρτιν, Νικόλας, ο Φράγκο παίζει τένις, Μάγια. Μάγια που είναι? Η Μάγια είναι κλεισμένη πάνω στο δωμάτιό της και δεν κατεβαίνει. Τι? Γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα? Προσπαθούσα, άμα δεν μ' άκουγες. Είμαι η τραγουδίστρια και θα βγω μπροστά, εσείς πίσω. Πάντα έτσι ήταν τα μικρόφωνα, Για τελείωσε. πες μου, πότε στη ζωή σου εσύ είδες τα φωνητικά να είναι μπροστά καλά, και η λοιπόν. τραγουδίστρια πίσω. Πες Όταν μου τελειώσετε, πότε. με φωνάζετε και εμένα. Για χαζή με περνάς να πάω πίσω. Εσύ θα πας Πάλι πίσω. τα Δεν ίδια, την αντέχω. πάλι τα Δεν την ίδια. αντέχω. Μα είναι απίστευτη. Πώς την αντέχετε? Συνέχεια μας αργά ή δημιουργεί γρήγορα, εκνευρισμό. Αυτό κάνει. θα μείνει μόνη της. Δεν θα θέλει να την ακούσει να τραγουδάει ότι η μητέρα της η ίδια. Η μαμά έφερε φαγητό στον μπέμπι της. Γεια! Και τι δεν έκανα να μου φέρνει και δική μου μαμά φαγητό. Πώς πάει αγάπη μου, πώς πάει? Τέλεια. Καλά, μια χαρά. Κοιτάξτε τι σας έφερα. Σας έφερα φαγητό με ζεδάκια. Αλλά προσέξτε εσείς, αυτό είναι μόνο για το Μαμά, γιώκα έλα, μου. τι Προσέξτε. είναι αυτά που λες? Δεν είμαι μόνος μου εδώ πέρα. Και ποιο είναι το πρόβλημα, για πες μου. Πρέπει να τρέφεσαι καλά. Δεν μπορείς να είσαι όλη την ημέρα νηστικός. Τι είναι αυτό? Ο υπεύθυνος. Ο υπεύθυνος Ναι, είπες. Φλόρα, αγάπη μου, τρέχα να μιλήσει στον κύριο υπεύθυνο. Όχι, Εσύ δεν ειδικά μπορώ. έχεις υπέροχη φωνή. Εσύ τραγουδάς δεν πολύ γίνεται. καλύτερα από όλες αυτές που περνάνε από εδώ. Μα Όχι, κυρία, ευχαριστώ πολύ, αλλά ντρέπομαι πολύ να πάω εκεί. έλα τώρα. Ναι. Αγάπη μου, Μπάτε κοίτα σταμάτα. εμένα. Τι είναι ντροπή, μου λες? Ντροπή Α, είναι η καλά. κλεψιά. Γι' αυτό πρέπει να πας να μιλήσεις με τον κύριο υπεύθυνο. Ναι, αλλά αυτό που μου λέτε να πάω να Ναι, κάνω. καλή μου κοπελίτσα. Ο ουρανός και εγώ η Τιτίνα θα σε στηρίξουμε. Έχουμε δύναμη εμείς. Πάμε λοιπόν, πάμε. Πήγαινε, ξεκίνα, πήγαινε. Γεια σας, με συγχωρείτε να σας κάνω μια ερώτηση. Άκου κοπέλα μου, αν θέλεις λεφτά για τα ρούχα Όχι, δεν δεν με έχω. νοιάζουν Σε τα παρακαλώ, λεφτά. άφησέ με. Ακούστε με, εγώ όχι ότι είμαι μεγάλη τραγουδίστρια, αλλά έχω κάποιο ταλέντο. Είμαι συμπαθητική και νομίζω ότι δεν ξέρω. Μπορώ να ανεβάσω τη διάθεση του κόσμου. Γι' αυτό θα ήθελα να κάνω μια δοκιμή. Και αν εσείς με επιλέξετε, βέβαια θέλω και τα λεφτά. Δεν ξέρω, αν θέλετε μπορούμε να γίνουμε φίλοι. Τι είναι αυτά που μου λες τώρα, δεν βλέπεις ότι έχω δουλειά. Έχω αλλού το μυαλό μου, κάνε μου τη χάρη κοπέλα μου. Παιδιά, σταματάμε για 20 λεπτά. 20 λεπτά, μόνο 20 λεπτά. Μετά τα παίζετε όλα γιατί θέλω ο επιχειρηματίας να μείνει με ανοιχτό το στόμα. Δεν έχουμε χρόνο, άντε κάντε γρήγορα. Δεν μου έδωσε Φύγε, καμία μαμά, άντε, σημασία. Πήγαινε. Άμα γιατί αυτό, τι αντιπαθητικός. Και έχει μια φάτσα μακρουλή και αστεία. Δεν μου αρέσει. Μην αποθαρρύνεσαι όμως. Σε παρακαλώ, φλωραγάπη μου, μην το βάζεις κάτω. Όλα θα πάνε καλά, θα δεις, είμαι σίγουρη. Ναι, το ξέρω όμως. Σ' αρέσουν τα μαλλιά μου, έτσι? Ναι, Όχι, θέλω να κάνω άλλο look, διαφορετικό. άλλαξε το. Ναι, θα το αλλάξω. Θα πάω σήμερα που έχει λίγο κόσμο στο κομμωτήριο. Ωραία. Πάω, αγάπη μου. Κουράγιο. Ευχαριστώ. Γεια σας, παιδιά. Αγάπες. Προσοχή στο φαγητό. καλό, Για μαμά, σας στο καλό είναι. να πας. Μη στο φάνε όλο οι άλλοι. Γεια σου, μαμά, σας, γεια Έλα, σας. κούκλα μου, δώσε μου αυτό που έφτιαξες. Έλα. Α, δεν σου έμαθαν ευγένεια. Έλα, μοδίστρα. Ποια μοδίστρα, μα τι μου λες, θα τη σκοτώσω, δεν την αντέχω Όχι άλλο. αυτό, όχι πάλι. Μοδίστρα. Δεν είσαι καλά. Ούτε κι εγώ, μαμά. Πρέπει να παραδεχθείς ότι ο μπαμπάς δεν είναι πια μαζί μας. Εντάξει. Είναι δύσκολο. Ναι. Είναι δύσκολο, Μανούλα. Γιατί δεν βρίσκεται ένα καινούριο σπίτι με τη Σόφη και να φύγετε από εκεί πια. Ναι. Καλά είναι, ξέρεις τι θα κάνουμε. Θα μιλήσουμε πιο ήρεμα όταν θα φτάσω στο Μπένος Άιρες. Ωραία, Μανούλα. Σε φιλώ γλυκά. Σου στέλνει και ο γαμπρούλης σου πολλά φιλιά. Γεια, μαμά. Λοιπόν, πώς είναι? Δεν είναι καλά. Δεν αποδέχεται το θάνατο του μπαμπά. Είναι όμως πολύ πρόσφατο. Ναι. Κι άλλωστε είναι φοβερό που μένει σε αυτό το σπίτι. Τα πάντα τη θυμίζουν εκείνον. Τα έπιπλα, οι φωτογραφίες.
Λοιπόν, ας μην μιλάμε άλλο γι' αυτό. Ποιο λες να μου πηγαίνει καλύτερα για να πάμε απόψε στην όπερα? Και τα δυο, μια χαρά είναι. Τι σημαίνει αυτό, ότι σου αρέσω ακόμη? Ναι, πολύ. Αλήθεια? Και μ' αγαπάς? Τι ερώτηση είναι αυτή? 2 χρόνια είμαστε μαζί. Ναι. Φυσικά σ' αγαπώ. Το βλέπεις ότι είσαι άχρηστη και δεν κάνεις για τίποτα. Έσχος είναι. Όχι, δεν είναι έσχος. Α, δεν είναι έσχος. Είναι υπέροχο, αλλά σε δείχνει άσχημη και δεν πάει με το πρόσωπό σου. Δηλαδή μου διστρούλα με λες άσχημη. Εμένα λες άσχημη. Είμαι τραγουδίστρια και με λες άσχημη. Α, δεν το επιτρέπω αυτό να μου μιλάει έτσι μια Μπράβο, μοδίστρα. Δεν κορίτσια, το συνεχίστε. επιτρέπω. Έχεις κάτι με τις μοδίστρες. Ξέρεις τι θα την κάνω εγώ τη βλακεία σου, κοίτα. Είδες τι Θα έκανα? τη σκοτώσω. Σου άρεσε? Θα σε σκοτώσω. Δεν τόλμα. Έλα, τώρα θα δεις. Ηρεμήστε, η Μπράμς μου, προσοχή, προσοχή. Todos juntos vamos ya a bailar con ese compás. Para el frente y para atrás, hacia abajo y a volar. En la playa, en la montaña, en el valle, en la ciudad. Cuando florece descansa, comienza la danza. 1, 2, 3. Arriba. 1, 2, 3. ¡Hey! ¡Derecha! 1, 2, 3. ¡Menea! 1, 2, 3. ¡Bam, bam, bam! 1, 2, 3. ¡Ajo! 1, 2, 3. ¡Izquierda! 1, 2, 3. ¡Arriba! 1, 2, 3. ¡Bam, bam! Ηρέμησε, Σταμάτα, Φλόρ, σταμάτα. Έλα. Ηρεμήστε, κορίτσια. Σταματήστε, κορίτσια. Επιτέλους. Όχι, όχι, δεν θα ράψεις Και τίποτα. πού θα μας γιατί δηλαδή, εγώ φεύγω έχουμε από το πρόβα να γκρουπ. κάνουμε, ησύχασε επιτέλους. Κάντε μόνοι σας, εγώ φεύγω από το Μα, γκρουπ. Δεν είναι το Τζασμίν, επίπεδο μου. ηρέμησε, Φύγε, Τζασμίν, τρελή. σταμάτα. Είναι ηλίθεια. Τι θα γίνει με τον επιχειρηματία. Έφυγε, πάμε όλα. Έφυγε λοιπόν, να το αναβάλουμε τότε. Να το αναβάλουμε. Και να χάσουμε τη μόνη ευκαιρία που μας δόθηκε. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν γίνεται. Ω, Θεέ μου! Άνοιξε, Μάγια! Άνοιξε αμέσως την πόρτα! Γκρέτα, σου είπα ότι δεν το κουνάω από εδώ. Θέλεις να έρθω στο εξοχικό, φώναξε την αστυνομία. Ω, δεν είναι δυνατόν! Δεν το αντέχω άλλο αυτό το τρελόσπιτο! Τι κακιά που είναι. Δεν τη σκοτώνουμε μια και καλή να τελειώνουμε από Μικρέ, αυτή. μη λες βλακίες. Άφησε μένα, Γκρέτα, άφησε μένα. Μάγια, μ' ακούς? Μην κάνεις αμόρο, δεν κερδίζεις τίποτα με το να κάνεις έτσι. Φύγε, Νίκο! Δεν θέλουμε τίποτα να πάω στο εξοχικό. Θα έρθεις μαζί μας στο εξοχικό ακόμα κι αν χρειαστεί να σε βγάλουν πυροσβέστες! Τζασμίν! Τζασμίν! Παράτα με ήσυχη. Τζασμίν, σταμάτα λίγο. Αλήθεια δεν έχω ακούσει κανένα να τραγουδάει καλύτερα από σένα. Έλα, άκουσέ με, σε παρακαλώ, περίμενε λίγο. Όχι, φύγε, σου Έλα, λέω. γύρνα Άσε με. πίσω. Αν γυρίσεις δεν θα με ξαναδείς ποτέ. Τζασμίν! Δεν μπορώ να βγάλω άκρη πια μαζί τους εδώ μέσα, γι' αυτό αναβάλουμε τη μεταφορά. Θα σας τηλεφωνήσω για να έρθετε μόλις θα φύγουμε εμείς για το εξοχικό. Auf Wiedersehen. Πέδρο! Nein. Εγώ θα ανέβω. Όχι, Γκρέτα, σταμάτα, άφησε τον ανέβει. Είναι ψηλά για σένα, άσε τον Πέδρο. Δεν μου λέτε σας παρακαλώ, ποια είναι η παιδαγωγός, ο Πέδρο? Εγώ είμαι, εγώ θα ανέβω. Αχ, τι είναι αυτό, είναι σκουριασμένη, Πέδρο. Την επόμενη φορά να την καθαρίσεις, οκ? Αχ, Θεέ μου. Δεν ξέρω γιατί ήρθα σε αυτό το σπίτι. Μια χαρά ήμουνα στο Ντίσελντοφ. Γιατί να περνάω τέτοια βάσανα? Μάγια! Μάγια! Άνοιξε το παράθυρο! Μάγια! Τι έγινε, Γκρέτα? Έχει τα ακουστικά στα αυτιά της. Κρέτα, γιατί δεν κατεβαίνεις, είναι πάρα πολύ ψηλά. Όχι, δεν είναι ψηλά, δεν φοβάμαι εγώ τα Ακούγεται, ζαλίζομαι! Γκρέτα, κατέβασε παρακαλώ από εκεί, κατέβα! Όχι, δεν μπορώ να κατέβω, ζαλίζομαι! Α, δεν μπορεί. Καλά, ανεβαίνω εγώ, Κρέτα. Όχι, μην ανέβεις, είναι επικίνδυνο!
Μα θα σε βοηθήσω να κατέβεις. Όχι, δεν θέλω βοήθεια, δεν μπορώ να κολληθώ, ζαλίζομαι, σου λέω. Τι να κάνουμε? Πηγαίνετε να πάρετε την πυροσβεστική. Αυτό είναι χάος, καταστροφή. Θα πάρω αμέσως τον κύριο Φεντερίκο. Όχι, όχι, όχι. Μην το Άσε σηκώσεις με, τώρα. μπορεί να είναι από Όχι, την μην είναι εταιρεία μαζί μου. Αντελφίνα. Άσε με να Όχι. ακούσω. Εμπρός. Γεια σας, κύριε Φεντερίκο. Ναι, τι σημαίνει, Αντουάν? Η Μάγια κλείστηκε στο δωμάτιό της, δεν θέλει να πάει στο εξοχικό. Τι δεν θέλει να πάει δηλαδή, για δώσε μου την κρέτα. Δεν μπορώ. Είναι κρεμασμένη από το παράθυρο της Μάγιας και δεν μπορεί να κατέβει. Τι? Από στιγμή σε στιγμή μπορεί να πέσει και να χτυπήσει πάρα πολύ άσχημα. Μα τι του λες? Ναι, ηρεμήστε. Κύριε, θα φωνάξω την πυροσβεστική. Την πυροσβεστική. Σπίτι μου. Μεγάλη ατυχία. Δεν βρίσκω τη Φλόρ. Πού μπορεί να πήγε? Πού να πήγε, έφυγε γιατί ξέρει ότι αυτή ευθύνεται για όλα. Δεν έφταξε σε τίποτα. Ήταν η μόνη που τα έβαλε με τη Τζασμίν. Κανείς άλλος δεν το έκανε. Δίκιο έχει, έπρεπε να τη τα Σήμερα έχουμε βρήκε ήδη να φύγει πει. και αυτή. Δεν περίμενα να τελειώσει η ακρόαση. Παιδιά, έψαχνα την Τζασμίν και της φώναξα ότι αν επέστρεφε θα έφευγα για πάντα. Αλλά δεν ήθελε να με ακούσει, γι' αυτό ζητάω συγγνώμη. Θα φύγω τώρα. Αχ, όχι, Δεν θέλω να κάνω χειρότερα τα πράγματα. σε λίγο, σε Πάντα έτσι παρακαλώ. τα κάνω όλα. Μην το Χάλια κάνεις τα τώρα, κάνω μελό. πάντα. Θα βρούμε λύση. Γεια σας, παιδιά, πώς θα πάτε? Αφού ξέρεις πως είναι η αδερφή σου, είναι στην εφηβεία, είναι κορίτσι, είναι επαναστάτρια, θέλει να περάσει την Κρέτα. Όχι, μάλλον εγώ φταίω γι' αυτό. Που δεν φερόμαι καλά ούτε σε εκείνη ούτε στους άλλους. Όχι, αγάπη μου, μην το κάνεις αυτό. Είναι άδικο. Μην το κάνεις. Άλλωστε, εμείς πρέπει να ετοιμαστούμε για να βγούμε. Έχουμε άλλα πράγματα να σκεφτούμε. Σε παρακαλώ, δεν θέλω να αργήσουμε. Συγγνώμη, Δελφίνα, αλλά δεν θα έρθω. Τι? Αυτό που άκουσες, δεν έρχομαι. Το σπίτι μου είναι άνω κάτω. Ήρθε η πυροσβεστική, η παιδαγωγός είναι κρεμασμένη. Θα ειδοποιήσω τον πιλότο. Τι θα του πεις δηλαδή? Θα του πω να ετοιμάσει το αεροπλάνο τώρα αμέσως. Πάω στο Buenos Aires. Και αν δεν θες να έρθεις, εντάξει, δεν πειράζει. Μα σε παρακαλώ. Μόνο ένα κορίτσι είναι. Κλείστηκε στο δωμάτιό της. Δεν έγινε και τίποτα. Έφηβη είναι, αντιδραστική. Τι έγινε? Έλα, πάει τώρα, πέρασε. Αγάπη μου, δεν είναι δίκαιο. Και εγώ που θέλω τόσο πολύ να πάω στη γιορτή θα είναι όλοι εκεί. Σε παρακαλώ, πάμε. Μα δεν καταλαβαίνεις ότι το σπίτι μου χάνεται και με χρειάζονται τα αδέρφια μου. Κι εγώ. Κι εγώ σε χρειάζομαι. Έχω φόρεμα, έχω εισιτήρια, έχω το σμόκιν σου. Τι θα τα κάνω? Μα καλά, σε νοιάζουν περισσότερο 2 εισιτήρια θεάτρου από αυτό που σου λέω. Πέθανε η μαμά μου, πέθανε ο μπαμπάς μου. Εγώ έχω την ευθύνη, είμαι ο μεγαλύτερος. Αν δεν ασχοληθώ εγώ με τα αδέρφια μου, ποιος θα ασχοληθεί? Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Εντάξει. Συγγνώμη. Εντάξει. Θα έρθω στο Buenos Aires. Άσε με να εξηγήσω Ήταν τον κάτι δικό μου τον τυχαίο, άνθρωπο. δεν το Δεν ξέραμε. Άσε με. Εγώ όταν με προσβάλλουν δεν τους τη χαρίζω, τους πιάνω από το μαλλί, με καταλάβατε? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω τι πρόβλημα υπάρχει με την Τζασμίν. Μα τι γίνεται? Το πρόβλημα με τη Τζασμίν είναι ότι εγκατέλειψε το γκρουπ. Τι? Πώς? Πώς το εγκατέλειψε δηλαδή? Όχι. Τι θα κάνω τώρα? Τι πρέπει να κάνω? Λοιπόν, πρέπει να πάρω τον κύριο και να του πω να μην έρθει σήμερα. Όχι, δεν χρειάζεται να κάνετε Όχι. τίποτα. Το θέμα λύθηκε, έχουμε ήδη μιλάς αντικαταστάτρια. Το νέο μας αστέρι. Η Φλόρ θα είναι. Ναι, η Φλόρ. Εγώ? Λοιπόν, τι έχεις να πεις για το νέο μας αστέρι? Όχι, είναι καθαρή τρέλα. Πώς θα αντικαταστήσουμε την Τζασμίν από τη μια στιγμή στην άλλη? Φτάνει πια με τη Τζασμίν. Όμορφη, νέο αίμα. Η μόνη που γνωρίζει όλες τις χορογραφίες και τα τραγούδια είναι η Φλόρ. Είναι αλήθεια. Και επίσης τραγουδάει πολύ ωραία και Δεκάρα είναι και δεν είναι καλή. όπως τραγουδάει. Είναι Ποιος αστέρι. νοιάζεται άλλωστε? Να είναι επαγγελματίας. Αυτό που έγινε δεν είναι επαγγελματισμός. Είμαι σοβαρός μάνατζερ. Καλά. Δεν μπορώ να αλλάξω έτσι την Τζασμίν με τη Φλόρ για να πω στον κύριο: κοιτάξτε, Ωραία, αλλάξαμε τουλάχιστον είμαστε τραγουδίστρια. δύο επιλαχούσες. Τζασμίν, Φλόρ, Τζασμίν. Άσε τα αστεία, Φλόρ. Δεν έχω όρεξη για εξυπνάδες. Είστε ερασιτέχνες παιδιά που κάνουν την πλάκα τους. Και δεν θα ανεχτώ κάτι τέτοιο. Θα πάρω τώρα τον επιχειρηματία να το ακυρώσω. Έγινα σαφής. Όλα ακυρώνονται. Παιδιά, ελάτε, ας Ελάτε. πούμε ένα Ναι, τραγούδι παιδιά. γρήγορα. Πάμε Γρήγορα να στις τραγουδήσουμε. θέσεις σας. Άντε. Πάμε. 1, 2, 3. No tengo nada y tengo todo. Soy rica en sueños y pobre en oro. ¿Y qué me importa si con la plata no compro amigos, ni amores, ni lunas, ni almas, ni soles? Ωραία, πήρε τη θέση. Μπράβο! Τίτι! Τίτι! Έλα, πάμε έξω, θέλω να σου μιλήσω. Έλα, πάμε. Πού?
Άντε, πάμε Όχι, έξω. όχι, δεν μπορώ να σου μιλήσω. αφήσω Με την συγχωρείτε για λίγο, θα την πελάτησα. πάρω, Αχ, μου έχει πάμε, θέλω να μουδιάσει σου το πω. χέρι. Πρόσεξε, Α, με πονάω. συγχωρείς, αλλά θέλω να σου μιλήσω. Αγόρι, τι με κοιτάς? Σου αρέσει το χτένισμα? Είναι τελευταία μόδα στο Παρίσι. Είδες πως με κοίταζε? Ναι. Τι με ήθελες? Θα πρέπει να μου κάνεις μια χάρη, να με βοηθήσεις να βρω αντίσημο ως νέα τραγουδίστρια του γκρουπ. Κάτσε, γιατί δεν κατάλαβα. Εσύ δεν κάνεις τα ρούχα για το γκρουπ. Τότε γιατί πρέπει να στα ράψω εγώ τώρα? Έκανα τα ρούχα για το γκρουπ. Τώρα είμαι η τραγουδίστρια. Τι είπες? Ναι, η τραγουδίστρια. Τι είπες? Ναι, η Η τραγουδίστρια. τραγουδίστρια. Δεν το πιστεύω. Φλόρα, αγάπη μου, θα γίνεις διάσημη. Κορίτσι μου όμορφο, είσαι κούκλα. Χαίρομαι, χαίρομαι. Αχ, πως χαίρομαι. Θα τραγουδήσεις. Πώς θα κατέβω, δεν μπορώ. Φοβάμαι. Είσαι καλά? Ευχαριστώ, γλυκούλη. Έλα, πιες λίγο νερό. Μάγια! Μα γιατί θέλει να μαυρίζει την καρδιά της Γκρέτας? Θα σε βοηθήσω να πληθείς. Μάγια! Συγγνώμη. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Συγγνώμη για την ενόχληση, κύριε. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε με αυτό το παιδί που είναι κλεισμένο εκεί πάνω? Αχ, δεν φαντάζεσαι πόσο χαίρομαι που αυτή η παλιόφατσα, ο μάνατζερ, σου έδωσε την ευκαιρία. Ναι, και εγώ χαίρομαι πολύ. Η αλήθεια είναι ότι βοήθησε ο Μπάτα. Βοήθησε πάρα πολύ. Έκανε μια πολύ έξυπνη κίνηση. Ο Μπάτα σε λατρεύει. Πες μου λοιπόν, Φλόρ, ποιος δεν σε λατρεύει εσένα? Όλοι σε αγαπάμε πολύ. Η μαμά σου θα ήταν πολύ χαρούμενη. Ναι. Και ο μπαμπάς μου. Ξέρω ότι είναι σπουδαίος ναυτικός και ταξιδεύει πολύ με το πλοίο του. Αλλά θα μπορούσε να έρχεται να με βλέπει. Θυμάμαι τη μαμά σου που σου έδωσε αυτό το καρύδι. Όταν είσαι λυπημένη και νιώθεις φόβο, αυτό το καρύδι θα σου φτιάχνει τη διάθεση, όπου και να είσαι. Μου λείπει πολύ. Το ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω. Μερικές φορές θέλω πολύ να έρθει να μου πει ένα παραμύθι, τίποτα άλλο, για λίγο, να μου δώσει ένα φιλί. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να πεθαίνει ο κόσμος. Δεν ξέρω γιατί έπρεπε να πεθάνει η μαμά μου. Την ερώτηση αυτή δεν μπορώ να την απαντήσω εγώ. Αυτό που ξέρω είναι ότι η μαμά σου είναι εδώ, μαζί σου. Παρόλο που δεν τη βλέπεις. Ξέρεις τι εννοώ, Ναι. Τι είναι να σου ζητήσω μια χάρη? Ναι, μωρό μου. Θα μου πεις ένα παραμύθι όπως έκανε η μαμά μου? Ναι. Ήταν μια φορά ένα κορίτσι. Τόσο όμορφο. Φλόρ, ξύπνα, είναι αργά. Είναι αργά, Φλόρ, ξύπνα σου λέω. Ξύπνα, είναι αργά! Τι κάνεις, Μα Μπάρτα, πόσες θα φορές πια? σκοτώσεις. Έχεις τρελαθεί πια. Μα τι συμβαίνει? Πιες το καφεδάκι σου πια. και θα σου φύγει αυτή η ζαλάδα που έχεις. Λοιπόν, πέστε μου τι γίνεται. Είδα ένα φοβερό όνειρο. Φοβάμαι ότι είναι ένα κακό μήνυμα. Μπορείς να σταματήσεις με αυτά που βλέπεις μια ζωή? Τι πράγματα βλέπω? Πόσες φορές σου είπα για ένα προαίσθημα ότι κάτι κακό θα συμβεί και μετά αυτό συνέβαινε?
Τι σημαίνει όταν δεις παπούτσι? Ότι θα λάβεις Όχι, κάποιο είναι δώρο. κάτι κακό, τα ψάρια είναι δώρο. Δεν Πρέπει έχεις να δίκιο. φύγουμε κάποτε. Περίμενε, θέλω να δω αν τα έχω πάρει όλα. Α, Κράτα εδώ, για να δω στην τσάντα μου. Κατά τη ζήλιας και το κακομάτι για την καλή τύχη, ωραία. Τα έχω πάρει όλα. Α, ναι. Μπορούμε να έχεις φύγουμε. όλα. Περίμενε, το πιο σημαντικό, το καρύδι μου. Ωραία. Τώρα τα έχω Πάμε. όλα, μπορούμε να φύγουμε. Ναι, πηγαίνετε. Καλή τύχη, παιδιά μου. Ευχαριστώ. Γεια σου, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Γεια σου. Μουα. Πάρε Γεια. αυτό. Α, όχι. Περίμενε. Θέλω να σου πω κάτι. Αυτό που ονειρεύτηκες, Τι είδες? ξέχασέ το. Κοίτα τι λέει το καφεδάκι σου. Απόψε θα είναι η πιο σημαντική μέρα της ζωής σου. Τι υπέροχα! Φεύγω τώρα, ευχαριστώ. μα θα σταματήσετε και οι δυο σας με τις Πηγαίνετε. προλήψεις σας. Φτάνει Καλή πια, τύχη. φτάνει. Έλεος. Σταμάτα, μπάτα. Πάντα με κοροϊδεύεις. Βάλτε την εδώ, παρακαλώ, εδώ. Μάγια, ηρέμησε Ωραία. λίγο. Δεν καταλαβαίνεις ότι πέρασε. Δηλαδή, ποιος πέρασε? Τρόπος του λέγει είναι Έτσι Γκρέτα. μόνο παλιοκόριτσο. Σας παρακαλώ, Αντουάν και Πέδρο, έξω τους πυροσβέστες, πάρτε τους. Και τώρα θέλω να σου μιλήσω, μικρούλα, γιατί αυτό που έκανες ήταν φοβερό, ήταν επικίνδυνο, ήταν τρέλα, δεν αντέχω άλλο σε αυτό το σπίτι. Γι' αυτό όταν έρθει ο κύριος Φεντερίκα θα γυρίσω στη Γερμανία. Γιατί δεν μπορώ άλλο, μου λείπει, πραγματικά μου λείπει, σας λέω. Γκρέτα, τι έπαθες, Γκρέτα! Λόρ, το κάνεις όλο λάθος. Δεν είναι έτσι το Ακούστε, χορευτικό παιδιά. που δεν Θα τα λέγαμε. χαλάσεις όλα, πρόσεχε λίγο. Μα δεν το ήθελα. Λοιπόν, μη Δεν μαλώνουμε, το μη έκανα μαλώνουμε. επίτηδες. Άκουσε με λίγο. Πάρα. Γιατί δεν πας να πάρεις λίγο αέρα, Μια βόλτα να κάνεις. Όχι πάρα πολύ. Τι λες? Μια βολτίτσα. Τι λες? Τι έγινε? Τι πάθατε? Γιατί τόσο κακή διάθεση, αφού δεν έκανε τίποτα. Σαν εχθροί τις φέρεστε πια. Ξέρεις τι γίνεται, προκαλεί, καβαλάει εμάς, Παιδιά, εσάς, συνέχεια. Παιδιά, η Φλόρ είναι άσχετη. Για φανταστείτε σκηνικό να κάνει κάτι τέτοιο. Με τι μούτρα θα αντικρίσουμε τον επιχειρηματία? Γκρέτα, συνέλθε σε παρακαλώ. Γκρέτα, έλα Γκρέτα. Μήπως πέθανε, Νικόλα. Γκρέτα, μη λες ανοησίες. Κράτησέ την εσύ, θα φέρω γιατρό. Όχι, σταμάτα, μην το κάνουμε Τι πιο σοβαρό. έπαθες? Αν μάθει ο Φεντερίκο ότι η Γκρέτα έπαθε κρίση εξαιτίας μου, θα με κρεμάσει. Αυτό είναι σίγουρο. Και τι θέλεις να κάνουμε, να τη θάψουμε ζωντανή? Μην είσαι χαζός και βοήθησε με να σκεφτούμε κάτι γρήγορα. Κοίτα πώς είναι. Μα τι έπαθε η Γκρέτα? Τη σκοτώσατε. Θα σταματήσετε να λέτε βλακίες. Έχει λιποθυμήσει. Αυτό είναι μόνο. Περίμενε. Αυτός ο Πέδρο ρώτησε αν θα πάμε στο εξοχικό. Και εσύ τι είπες? Ότι θα ρωτούσα την Γκρέτα. Πέδρο, δεν θα πάμε στο εξοχικό και η Γκρέτα σου δίνει ρεπό. Γιατί με κοιτάς έτσι? Γιατί μου φαίνεται πολύ περίεργο η Γκρέτα να μου δίνει ρεπό. Αν μου επιτρέπετε, θέλω να μιλήσω μαζί της, αλλιώς δεν φεύγω. Πολύ καλά, πάμε. Θέλεις να μιλήσεις, θα μιλήσεις. Όμως, αν σου φωνάξει, μην παραπονεθείς. Γκρέτα, ο Πέδρο δεν πιστεύει ότι του δίνεις ρεπό. Πες του κι εσύ. Καλά, ευχαριστώ, δεσποινής Γκρέτα. Φεύγω πριν το μετανιώσει. Ναι, άντε. Α, και τώρα τι θα γίνει? Είστε σίγουροι ότι δεν είναι πεθαμένη? Τι το θες αυτό? Το έχω δει σε πολλές ταινίες. Αφού δεν αντιδράει. Γκρέτα, να φύγω ή να μείνω τελικά. Τι συμβαίνει εδώ? Πώς είναι η Γκρέτα, τι είπε ο γιατρός? Ότι της ανέβηκε η πίεση, αλλά είναι καλύτερα. Θα μείνει εδώ μέχρι αύριο για να την προσέχει. Σοβαρά? Ναι, αλλά ακούστε τι θα κάνουμε. Εγώ θα πάω με τα αδέρφια σου για να τα προσέχω και εσύ μείνε εδώ με την Γκρέτα. Όχι. Το αίμα μου φέρνει αναγούλα, μην εσύ. Μα ποιο αίμα, η πίεσή της ανέβηκε. Έχω διαβάσει ότι βγαίνει αίμα από τη μύτη. Και αν δω αίμα θα λιποθυμίσω και θα έχεις και εμένα. Μείνε σε παρακαλώ. Όχι, ζήτα μου ό,τι θες. Όμως όχι αυτό, μείνε εσύ με το Όχι, στρατιώτη. έλα, μην είσαι κακός. Θυμάσαι τότε που σε έσωσα όταν η Γκρέτα σε πιάσε να πίνεις ποτό? Μα αυτός είναι καθαρός εκβιασμός. Όχι, απλώς σου ζητάω μια χάρη. Άλλωστε ξέρω ότι ο Φεντερίκο θα σε ανταμείψει. Μη μου πεις με μια αύξηση, μήπως. Ναι, με μια αύξηση. Πήγαινε λοιπόν, μην αφήσεις ούτε στιγμή την Γκρέτα και εγώ πάω να πω καλά λόγια για σένα. Εγώ το είπα, ο Νικόλας είναι ο καλύτερος από τους Βρίτζεβάλτεν. Λοιπόν, τι συνέβη? Τίποτα. Πώς τίποτα? Αυτό δεν κάνουμε τίποτα και γεμίζουμε μίξες όλο τον κόσμο. Δεν γεμίζω μίξες. Έλα, σκουπί σου.
Α, ναι, το βλέπω. Δεν έγινε τίποτα. Όχι, απλώς άκουσα αυτά που λέγατε. Τι? Και είχατε δίκιο, τα χαλάω όλα. Νιώθω χάλια όταν κάνω τέτοιες Μα βλακίες. Φλόρ, μη κατεβάζεις μούτρα. Δεν είσαι όπως τα λες, είσαι υπέροχη. Και τραγουδάς τέλεια. Αυτό έχει σημασία. Βρείτε άλλη τραγουδίστρια. Άκου. Εγώ νιώθω πολύ άσχημα όταν χαλάω κάτι. Με πονάει πολύ όταν κάνω λάθος. Άκουσέ με προσεκτικά και μετά αποφασίζεις. Tengo nada. Εγώ δεν ξέρω να τραγουδάω. Δεν ξέρω. No tengo nada y tengo todo. Soy rica en sueños sin poner oro. ¿Y qué me importa si con la plata no compramos amores seguras ni... Έλα, με κέφι. No tengo nada y tengo todo. Arriba. Sueños y pobre no. Βάτα. Τι συμβαίνει, κοίτα πως είναι σαν τρελή, σαν να έχει ένα δράκο μέσα της. Πήρε ο Φερνάντο. Τι είπε? Ο επιχειρηματίας δεν θα έρθει. Όχι, πάλι τα ίδια. Υποσχέσεις, λόγια, δεν μας έχει βοηθήσει εγώ τι να κάνω. Μπράβο, φοβερό. Γεια σου, άρεσε. Μου άρεσε. Αλήθεια, Είμαι ο Νικόλας, ωραία. εσένα πώς σε λένε? Εγώ είμαι η Φλόρ, Χαίρομαι γεια σου, πολύ. Νικόλα. Χάρηκα. Ωραία, θα ήθελες να με ακούσεις? Πότε? Απόψε. Φλόρ, όχι, γιατί ακυρώθηκε η Τι λες, οντισιόν. ακυρώθηκε? Ναι, Μήπως δεν θέλετε να τραγουδήσω? αλήθεια. Όχι, δεν είναι αυτό. Ναι. Όχι, πώς έγινε αυτό? Δεν το πιστεύω, μα θα τραγουδούσα Περίμενε, μη στεναχωριέσαι. Με αυτό άλλαξε η τύχη σου και από σήμερα το βράδυ θα τραγουδάς. Μα τι λες? Έχει πάρτι απόψε. Θα έχει και ζωντανό Πολύ συγκρότημα. καλή Θα είναι κίνηση. ωραία. Ποιος είχε την ιδέα? Ο αδελφός μας ο μεγάλος. Καλά, εντάξει, αν πρέπει να διαβάσεις. Τι να σου πω εγώ, τι νομίζεις, θα τα πούμε μετά. Εντάξει, γεια σου, γεια. Να σου πω, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Καμιά κοπέλα δεν του δίνει σημασία. Τι να σου πω εγώ, τι νομίζεις, θα τα πούμε μετά. Κατάφερα, Τα κατάφερα, είμαι διάνοια. Μη χάνει για το χιόνι, αλλά εσείς δεν θα έρθετε στο πάρτι. Γιατί έχουμε και εμείς δικαίωμα, έτσι δεν είναι? Είναι η τελευταία νύχτα της ελευθερίας μας πριν έρθει ο Φεντερίκο. Γι' αυτό εσείς δεν θα μου τη χαλάσετε. δεν του χάνουμε τίποτα. Άστο, Τόμας, αυτά τα παιδιά είναι ίδια με τον μπαμπά τους. Έχω σκάσει, το λέω. Μα τα έχουμε όλα. Χιόνι, φαγητό, ποτά, ζωντανή ορχήστρα. Αλλά δεν έχω κορίτσια και δεν ξέρω τι θα γίνει. Νόμιζα ότι είχες ολόκληρη λίστα. Ναι, βέβαια, αλλά λείπει ο Φράγκο. Και όταν λείπει, δεν ξέρω, δεν έρχονται. Α, όχι, τα έχω οργανώσει όλα. Δεν θα μας τα χαλάσει. Το βρήκα. Θα καλέσω τις φίλες μου. Περίμενε. Οι φίλες σου είναι όλες άσχημες, σεμνές και δεν μου δίνουν καμία σημασία εμένα. Τι έχεις με τις φίλες? Ναι. Φράγκο. Τι κάνεις, Νίκο, πώς πας? Ναι, πήρα στο εξοχικό και δεν ήταν κανείς. Τι έγινε, αναβλήθηκε η μετακόμιση? Είναι λίγο μπλεγμένο, θα στα πω μετά. Πώς είσαι εσύ? Α, έτσι και έτσι. Έχασες από το Βραζιλιάνο? Νικόλα, αφού με ξέρεις, δεν με ξέρεις. Με ποιο νομίζεις πως έχεις να κάνεις? Τον διέλυσα. Το ήξερα, τον νίκησε. Θα στα πω. Κρίμα που δεν είσαι εδώ. Απόψε θα κάνουμε πάρτι και θα το γιορτάζαμε κι αυτό. Κανένα πρόβλημα, κάντε το, αλλά γιατί ακούγεσαι έτσι? Απλώς επειδή δεν είσαι εδώ, δεν ξέρω. Δεν έρχονται τα κορίτσια, δεν ξέρω. Α, αυτό ήταν. Ηρέμησε, θα σου γεμίσω εγώ το σπίτι με καλεσμένους. Από τη Βραζιλία. Ναι, από τη Βραζιλία. Ο αδερφούλης σου θα σου λύσει το πρόβλημα από τη Βραζιλία. Εσύ μείνε ήσυχος, θα δεις. Σε φιλώ. Γεια. Γεια σου, κούκλα. Ο Φράνκο είμαι, τι κάνεις? Όχι, στη Βραζιλία είμαι. Σε πήρα, ξέρεις, γιατί θα γίνει πάρτι σπίτι μου. Θα γιορτάσουν για την νίκη μου. Ναι, τι σχέση έχει που είμαι στη Βραζιλία? Μπορείς να πας και να φέρεις και φίλες σου. Άσε που θα είναι εκεί και ο αδερφός μου. Α, δεν το ξέρεις? Μου μοιάζει πάρα πολύ. Κάνε γρήγορα, Νικόλα. Πρέπει να είναι όλα έτοιμα πριν αρχίσουν να έρχονται. Μην τρέλαινεσαι, σε παρακαλώ. Μπορείς να πας να αλλάξεις και να βάλεις κάτι πιο μακρύ? Πώς είσαι με αυτή τη φούστα? Πώς σου πέρασε από το μυαλό ότι θα πάω να αλλάξω? Ή θα βάλεις κάτι πιο μακρύ ή δεν έχει πάρτι. Και πότε θα έρθει η μουσική? Γιατί μέχρι να τα ετοιμάσουν όλα θα ξημερώσουμε εδώ πέρα. Ήρθε η μπάντα! Να πάμε να βοηθήσουμε! Δεν θα βοηθήσουμε, θα πάτε για ύπνο. Καλά. Γεια σας, παιδιά, τι γίνεται? Από εδώ, έλα. Η αδερφή μου η Μάγια. Η αδερφή μου Μάγια που ήταν έτοιμη να πάει να αλλάξει. Μάγια. Περάστε. Άκουσε με, έχουμε μια συνήθεια να παίρνουμε τα λεφτά μπροστά. Να τα Έτσι πούμε μετά είμαστε. αυτά. Έλα, πάμε μέσα. Έγινε. Έλα, πώς το λες αυτό? Δεν βλέπεις τι σπίτι έχουν? Πώς δεν θα πληρώσουν? Σκεφτόμουν ότι εδώ ίσως να μην μπορούμε να τραγουδήσουμε. Γιατί όχι, έχει και σαλόνι μέσα. Άρε, Φλόρ. Α, το βρήκα.
Ρίκα, να πούμε γνωστά τραγούδια. Έλα. Ναι. Γκρέτα, σε παρακαλώ, μη μου κάνεις τη δύσκολη. Δεν κάνω τη δύσκολη, έχω μεγάλη ευθύνη γι' αυτό. Μα ο γιατρός είπε ότι πρέπει να μείνεις για παρακολούθηση. Δεν με νοιάζει καθόλου τι λέει ο γιατρός. Πρέπει να προσέχω τα πουλάκια μου. Σε παρακαλώ, Γκρέτα, δεν μου αφήνεις άλλη επιλογή. Νοσοκόμα, γιατρέ! Νοσοκόμα! Μα πού τις βρήκε ο Φράγκο αυτές τις μικρούλες πια, έλεος. Κύριε σωματοφύλακα, είμαι καλύτερη. Ναι, τέλεια. Γεια, ξέρεις ποιος είναι ο αδερφός του Φράγκο? Ναι, βέβαια. Δεν μ' ακούς, ρώτησα κάτι. Ναι, εγώ... Γιατί μου είπε ότι είναι ίδιος με τον αδερφό του. Δεν μπορεί να υπάρχουν δύο τόσο όμορφα αγόρια στον κόσμο. Δεν ήρθε ακόμη. Θες να πιεις κάτι, έλα εδώ. Λοιπόν, σε ένα λεπτό είμαστε έτοιμοι. Η μοναδική πρόταση που έχουμε να σας κάνουμε είναι να περάσουμε όλοι τέλεια. Χειροκρότημα λοιπόν, χειροκρότημα, πάμε. Τι κάνεις εσύ εδώ? Σε παρακαλώ μη με μαρτυρήσεις. Τα αδέλφια μου δεν με αφήνουν να είμαι στο πάρτι γιατί λένε ότι είμαι πολύ μικρός. Έχω δίκιο. Μην τους το πεις, σε παρακαλώ. Εγώ? Ούτε σε είδα. Ωραία. Λοιπόν, σας παρακαλώ να ανοίξετε χώρο γιατί έρχεται η μία, η φοβερή, η καταπληκτική Φλόρ. 1, 2, 3 και... Δεν γίνεται. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να τραγουδήσω. Δεν μπορώ. Είναι αδύνατο. Δεν μπορώ να τραγουδήσω. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ. Είναι αδύνατο. Δεν μπορώ να τραγουδήσω. Έλα, ναι. Όχι, μη, σας παρακαλώ, αλλάξτε ύφος, σας παρακαλώ, μη μένετε έτσι, δεν φαίνεστε πολύ καλά. Να βάλουμε λίγο ζωή εδώ μέσα. Έτοιμοι, φύγαμε. 1, 2, 3 και... Elevata! Pacha! Chucky! Nata! Y Clara! La gente me señala, me apuntan con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian, la envidia les corroe, mi vida les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa, mis circunstancias les insultan. Mi destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Λούλη, θες να πιεις κάτι? Τι έπαθε ο Νικόλας, πού είναι? Στο δρόμο θα είναι και έρχεται. Η Γκρέτα! Έρχεται η Γκρέτα με τον Αντουάν! Τι κάνουμε τώρα? Όλοι στην κουζίνα!
Ακούστε με λίγο, θα σβήσω το φως τώρα, μη φοβηθεί κανείς. Μπορείτε να μου πείτε τι γίνεται Έρχεται εδώ? η Γκρέτα! Αν τα δει όλα αυτά, χαθήκαμε! Δεν μπορεί, δεν είναι δυνατόν! Δεν είναι δυνατόν! Αντουάν, δεν θα σε συγχωρήσω που φώναξες για αυτό! Μα τι ήθελες, να φύγεις με τον ορό στο χέρι, δηλαδή μόλις που πρόλαβα να πάρω την τσάντα σου. Μα έπρεπε να φύγω γρήγορα, δεν καταλαβαίνεις ότι... Θα μας Μα ακούσουν. τι έγινε εδώ πέρα, δεν ανάβει το φως, μα τι συμβαίνει επιτέλους. Αλλό, Βίλα Φρίτσενμπάλντε, καλησπέρα λέγεται παρακαλώ. Γεια σου, Γκρέτα μου, τελικά σε βρήκα. Ανησυχούσα, πώς είσαι? Καλύτερα, πού είστε όλοι? Που είμαστε στην εξοχή, εκεί δεν ήθελες να πάμε? Αχ, τι ανακούφιση, δώσε μου το σοφέρ. Κοιμάται ο σοφέρ, ήταν ένα μακρινό ταξίδι και κουράστηκε, δεν μπορώ να το ξυπνήσω τώρα. Και εσύ γιατί δεν κοιμάσαι? Γιατί παίρνω λίγο καθαρό αέρα και απολαμβάνω τους ήχους της φύσης. Καλά, τότε παίρνουμε ταξί και ερχόμαστε αμέσως. Γι' αυτό πήγαινε να κοιμηθείς, εντάξει? Πάμε στο εξοχικό. Μα ποιο εξοχικό? Καμία αντίρρηση, πάμε, πάρε την τσάντα και φύγαμε. Μπράβο! Έλατε, πάμε ένα τρελό πάρτι! Πάρε Νικόλα, Για το Θεό, δεν είναι δυνατόν, δεν απαντάει κανείς στο σπίτι. Πώς γίνεται, πολύ περίεργο. Όπως και να έχει, κάτι δεν μου πάει καλά εδώ. Θυμήσουμε. Θα δεις ότι η Γκρέτα θα φύγε. Γι' αυτό σου είπε να πας. Ναι, αυτό τρέμω πιο πολύ. Σόφερ, σε παρακαλώ, πιο κάτω. Εδώ. Ξέρω τι θα κάνω για να μην ξαναφύγει η Γκρέτα. Πρέπει να το κλείσουμε και μάλιστα αμέσως. Πρέπει να δεις τι μπορεί να κάνεις τώρα. Άντε γρήγορα. Πήγαινε. Μην κάθεσαι. Μάγια! Πρόσεχε. Δεν μπορείς να το κλείσεις. Μάγια. Κλείστο. Θα πνιγούμε όλοι μας εδώ. Παιδιά, κάτι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να βιαστούμε. Τα μηχανήματα θα χαλάσουν όλα. Πρέπει να πάμε να βοηθήσουμε. Ελάτε, πάμε. Ένας-ένας. Άντε, σιγά σιγά. Προχωρήστε. Προχωρήστε. Προσοχή τα όργανα. Βουτάω. Κι εγώ. Bem devagarinho, vai descendo, vai subindo. Gatinha põe o dente no pescoço do rapaz, na dança do vampiro você satisfaz. Gatinha põe o dente no pescoço do rapaz, na dança do vampiro você satisfaz. Levante a mão, entre no clima, batendo palma, na levada do axé. Levante a mão, entre no clima, batendo palma, só pra ver como é que é. Vampiro.
devagarinho. Vai descendo. Αχ, ναι. Είστε όλοι καλά, είσαι καλά. Όχι. Mexe a bundinha, mexe, bem devagarinho. Vai Είσαι καλά, Κλάρα. Είσαι καλά. Είμαστε όλοι εδώ. Παιδιά, το μωρό. Τι λες? Το μωρό, ένα παιδί, ένα πιτσιρίκι. Το είδατε πουθενά το μικρό? Το παιδί. Μα ποιο παιδί λέει, πού πας? Μικρέ! Μικρέ! Α! Μικρέ! Μικρέ! Πού είσαι? Μικρέ! Πού είσαι, μικρέ? Είσαι εδώ! Μα τι κάνει? Δεν ξέρω. Ποιον ψάχνει? Μικρέ, πού είσαι? Μ' ακούς? Πού είσαι? Μίλησέ μου! Έλα! Είσαι καλά? Μίλησέ μου! Έλα, γρήγορα! Πάμε! Έλα! Τον έσωσα! Τόμας! Ευχαριστημένη. Έκανες την καλή πράξη της ημέρας. Άντε, πάμε να φύγουμε τώρα. Έλα, πάμε. Φεύγουμε. Όχι! Το καρύδι μου! Ποιο Έρχομαι! καρύδι? Τι λες τώρα? Άντε πάλι Ω. τα ίδια. Καρύδι! Καρύδι! Α! Καρύδι! Πού είσαι? Πού είσαι, Καρύδι? Σου είπα να μην έρθεις στο πάρτι, δεν στο Ας τον είπα. ήσυχο, μην τον πιέζεις. Δεν καταλαβαίνεις ότι αν δεν ήταν η κοπέλα, ποιος ξέρει τι θα είχε συμβεί. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι. Λοιπόν, ποιος είναι αυτός? Ο Φεντερίκο. Α, ο Φεντερίκο. Καρύδι, καρυδάκι! Είσαι εδώ? Σε βρήκα! Εσύ ποια είσαι? En la espuma te encontré, la noche estaba terminando. Me dijiste vos quién sos, te sonreí, te estaba amando. Στο σημερινό επεισόδιο ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Νικολέτα Βλαβιανού, Ηλία Ζερβός, Στάμι Κακαρά, Παναγιώτης Καποδίστριας, Τάσος Κωστής, Δημήτρης Μάριζας, Σπύρος Μπιμπίλας, Σοφία Παναηλίδου, Βίνα Παπαδοπούλου, Χρυσούλα Παπαδοπούλου, Χρήστος Συριώτης, Γιώργος Χατζηγεωργίου. Ηχοληψία Βασίλης Βασιλάκης, Χρήστος Σιδηρόπουλος, Αλέξανδρος Στρατής, Φανταζής Φίλιππας. Μίξη Βασίλης Βασιλάκης. Διεύθυνση παραγωγής Στάμι Κακαρά. Σκηνοθεσία Γιώργος Χατζηγεωργίου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο κινηματογραφίας της ΕΡΤ.